Έλα βρε χαρούμενο. Φτιάξε μου κατεβαίνει πρώτα φοβόταν να κατέβει. Έλα. Πού πάει μωρέ το παλικάρι μου. Πού πάει μωρέ. Ζωολογικός κήπος. Μωρέ πού πάει. Πού πάει καλέ. Θα χτυπήσεις. Αχ, τι όμορφο. Φτιάξε πολύ να κατέβει. Ναι, τώρα φοβάται, δεν μπορεί. Τι είναι μωρέ. Ρόκι. Ρόκι. Α, Ρόκι το λέτε. Ρόκι. Τι είναι μωρέ. Έλα βρε, πάρ' την απόφαση. Βγάλει το χέρι σου, βγάλει το χέρι σου Κώστα. Έλα. Κουβιτσιάρης. Κάτω με. Αυτό μου φαίνεται πάρα πολύ ψηλό. Αυτό το βλέπει ψηλό. Δέτε. Μην αρχίζει και μαθαίνει και τα πολύ έξω. Ναι. Έλα, από εδώ. Έλα. Τι είναι μωρέ το παλικάρι μου, τι είναι. Κοίτα χαρούμενο. Τι είναι μωρέ. Μόνο μην το πατήσετε, καμιά φορά. Καλά, εντάξει, καμιά φορά.